Να λοιπόν ένα άλλο βίντεο έκπληξη. Είναι 12 και 4 περίπου το βράδυ. Έχουμε φορτώσει το αυτοκίνητο να πάμε μια όμορφη εκδρομή. Και ξέρετε, όταν κάνουμε εκδρομές, και ειδικά μεγάλες εκδρομές, σας παίρνω μαζί κατά κάποιο τρόπο. Εμένα μου αρέσει να ξεδεύω βράδυ. Σήμερα είναι μια μέρα πολύ, να το πω έτσι, ξαστεριά έχει έξω, πανσέλινο, νομίζω πανσέλινο είναι σήμερα, 17 Οκτωβρίου προς Παρασκευή. Όχι, εδώ είναι η Σελήνη που θα μας κάνει παρέα στο ταξίδι μας. Εγώ ξέρετε ταξιδεύω βράδυ γιατί η Autobahn, το κινητόδρομος είναι πιο χαλαρός. Δεν έχει πολλά αυτοκίνητα, τα στάω και όλα αυτά μποτιλιαρίσματα όπου κάνουν έργα τα περνάμε με μια σωστή ταχύτητα, ήρεμα και ωραία. Οπότε φεύγουμε βράδυ, ησυχία όπως βλέπετε, όλοι κοιμούνται στη γειτονιά. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Πού θα πάμε? Έκπληξη. Και θέλω να δω μας τσεκάρουν και τα διαβατήρια στο δρόμο ή τις ταυτότητες μας. Είμαι πάρα πολύ περίεργο στα σύνορα. Πάμε σε μια διπλανή χώρα. Λοιπόν, έτοιμοι, φύγαμε. Λοιπόν, καλημέρα, ξημέρωσε, έχει έναν πάρα πολύ ωραίο καιρό, κρύο βέβαια, έχει 8 βαθμούς, 8 με 10 βαθμούς έχει. Αυτή τη στιγμή είναι 8 και 4 το πρωί, έχουμε περάσει στο Βερολίνο και κατευθυνόμαστε στα σύνορα με την Πολωνία. Είναι ένα, να το πω, ένα ταξίδι εσωτερικό, δεν είναι πολύ μακριά το σπίτι μας. Η Πολωνία είναι περίπου στα 800-750 χιλιόμετρα από την Κολωνία, επάνω στα σύνορα στο Στέτσιν, και μετά έχουμε άλλα 250 μέχρι την πόλη της σύζυγου μου, η οποία από εκεί κατάγεται, από την Πολωνία, και πηγαίνουμε τώρα να κάνουμε βόλτα καθότι τα παιδιά έχουν Schulferien αυτή την περίοδο, Herbstferien εδώ πέρα στο Nordrhein-Westfalen. Και θα πάμε να σας δείξω όμορφα και ωραία μέρη από εκείνη την πλευρά που δεν έχουμε πάει ακόμα. Το ταξίδι είναι ένα ταξίδι συνολικά 980 χιλιόμετρα. Σε σχέση με την Ελλάδα είναι το μισό και λιγότερο. Οπότε το βλέπουμε σαν μια εκδρομή, σαν κάτι πάρα πολύ εύκολο. Όμως επειδή είναι λίγα τα χιλιόμετρα, είναι μεγαλύτερη κούραση. Παρά θα μου αρέσει να ταξιδεύω βράδυ, όπως σας είπα, γιατί αποφεύγω πάρα πολύ κίνηση. Ήμασταν όλο το βράδυ ήσυχα και ωραία. Εντάξει, κούραση δεν λέω, αλλά έχουν μείνει ακόμα 360 χιλιόμετρα μέχρι να φτάσουμε. Οπότε θα πιούμε τα καφεδάκια μας, θα κάναμε το πρωινό μας και θα συνεχίσουμε. Δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε και τα πουλιά εκεί πέρα. Οι χήνες είναι. Όπου μιλάμε. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Πάρα πολλά αποδημητικά βλέπουμε αυτή την περίοδο. Είναι όμορφα εδώ στο Βενζινάδικο, γαλλική εταιρεία, πανάκριβο, 1,92 κάνει, 1,94 κάνει η βενζίνη. Εμείς βάλαμε σε Autohof πριν το Βερολίνο, 1,72 ήταν το κόστος της βενζίνης. Είναι ωραία, εκδρομούλες πάντα είναι ωραία, να κάνετε εκδρομούλες, το λέω πάρα πολλές φορές αυτό, και όσοι μπορείτε να βάζετε με το βίντεο να βλέπουμε και λίγο την διαδρομή. Είναι πολύ όμορφα το ξημέρωμα, ο ήλιος φαίνεται από πίσω. Λοιπόν, συνεχίζουμε και τα λέμε στην πορεία του δρόμου.
και φίλοι, όπως είδατε, μόλις μπήκαμε Πολωνία, περάσαμε τα σύνορα Γερμανία προς Πολωνία. Δεν μας σταμάτησε κανένας στην έξοδο, αλλά και από την άλλη μεριά που είναι είσοδο Πολωνία προς Γερμανία δεν ήταν απολύτως τίποτα. Ήταν εκεί πέρα σαν ένα μπλοκ, κοιτάζαν τα αυτοκίνητα. Όχι, σταματάγανε, περνάγαν τα αυτοκίνητα. Είδαμε 2-3 αστυνομικά βέβαια, πέρα δόθε. Αλλά από εκεί πέρα δεν είδαμε κάποιον έλεγχο. Δεν είναι διαβατήρια, ξέρω εγώ, ταυτότητες, τίποτα. Δηλαδή, τι μας είπαν από ένα μήνα οι Γερμανοί? Λέει ότι θα κάνουν έλεγχο στα σύνορα για τους μετανάστες. Μάλλον ήταν κάποιο πυροτέχνημα για τις εκλογές που είχαν στα δύο κρατήδια. Διώξαν, λέει, και 27, πώς το λένε, από τους 300.000, διώξαν και 27 πίσω στη χώρα τους. Τέλος πάντων, αυτά. Έτσι, ζωντανό ρεπορτάζ επί του δρόμου, να το πω έτσι. Συμφωνείτε? Τι κανάλια μου λέτε? Μα εδώ ορίστε, περάσαμε τα σύνορα, ούτε περιπολικό δεν βλέπουμε τώρα. Λοιπόν, άλλα λόγια να αγαπιόμαστε δηλαδή. Αυτοί κάνουν τη δουλειά τους, οι πολιτικοί. Μπλα μπλα μπλα, λένε για να ακούνε, για να ακούμε εμείς. Και εμείς πρέπει να κάνουμε τη δική μας δουλειά. Δηλαδή να γινόμαστε καλύτεροι και άνθρωποι, καλύτεροι στη ψυχή, πιο δυνατοί, ενωμένοι, αγαπημένοι, να κάνουμε εκδρομές, να πηγαίνουμε βόλτες, να συνεργαζόμαστε και όχι γκρίνια και μουρμούρα. Λοιπόν, αυτά συνδυάσαμε σήμερα, εκδρομή, βόλτα, ρεπορτάζ, ό,τι θέλετε. Υπέροχος ο καιρός, έχει 10 βαθμούς βέβαια, είναι ακόμα νωρίς, είναι 9 η ώρα το πρωί. Πιστεύω να κάνει και πολύ ζεστή μετά. Πάντως απολαύσου τη διαδρομή, είναι πάρα πολύ όμορφη. Τα λέμε πάλι. Είμαστε μία βόλτα, έχουν πάει στο Εθνικό Πάρκο που βρίσκεται βόρεια στην περιοχή την οποία έχουμε έρθει. Τώρα αυτή τη στιγμή μου πείτε να θυμίσω το όνομα, δεν το θυμάμαι το όνομα, θα το δείτε από κάτω που θα το γράψω στο μοντάζ. Είναι ένα πραγματικά υπέροχο πάρκο μέσα στη φύση και στα δέντρα. Ένα δέντρο σαν τα ελληνικά πευκοειδές είναι. Γιατί έχει πώς το λένε, βελόνες και μοιάζει σαν τα ελληνικά που έχουμε, καθότι το έδαφος από κάτω είναι λίγο αμμώδες, καθότι βρισκόμαστε με τους συγγενείς μας, βρισκόμαστε περίπου στα 200 μέτρα μακριά από τη θάλασσα όπως προχωράμε τώρα. Και μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, γιατί είναι ο καιρός υπέροχος. Δεν έχουμε που φάμε, τη φορμίτσα κυκλοφορούμε. Είναι γύρω στους 15 με 16 βαθμούς, θα φτάσει το μεσημέρι. Τώρα η ώρα είναι 12 παρά. Είναι στους 14,5 η θερμοκρασία, είναι υπέροχα. Και ο ήλιος, ο ουρανός, γαλανός και υπέροχος, με ελαφρά νεφος, να το πω καλύ, έτσι. Και είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ πέρα. Ερχόμαστε στην Πολωνία ανά 3 χρόνια, ερχόμαστε να δούμε τους συγγενείς που έχει εδώ η σύζυγός μου και είναι υπέροχα. Κάνουμε εκδρομές, το έχω πει, να κάνετε και εσείς εκδρομές και να περνάτε ωραία. Η Πολωνία είναι μια χώρα η οποία αυτή τη στιγμή έχει το σλότ σαν νόμισμα. Το σλότ είναι όπως και το ευρώ, δηλαδή η αναλογία μένει σταθερή σχεδόν. Πολύ μικρές είναι οι διαφορές. Ένα ευρώ είναι περίπου 4 και κάτι σλότ, αλλά η δύναμή του είναι ίδια με της Γερμανίας. Δηλαδή αν παράδειγμα ένα σαμπουάν στη Γερμανία κάνει 1,5 ευρώ, εδώ πέρα θα κάνει 4, θα κάνει 6 σλότ. Δεν αλλάζει κάτι, να πούμε ότι είναι φθηνότερα. Όπως επίσης
χρησιμοποιούν πάρα πολύ τις κάρτες. Και εδώ πέρα οι φίλοι μας, οι Πολωνοί. Σούπερ μάρκετ, παντού, όλα έχουν κάρτα. Ναι, λες θέλω με κάρτα, με κάρτα. Πολύ κάρτα, παιδιά, και στη Γερμανία και στην Ελλάδα, από ό,τι έχω παρατηρήσει. Όλοι πληρώνουν με κάρτες. Τώρα δεν ξέρω, εύκολο είναι, δύσκολο είναι. Πάντως σε λίγα χρόνια νομίζω δεν θα χρειάζεται να έχουμε. Από μόνο μας βγάζουμε τα μάτια μας. Έτσι δεν θα χρειάζεται να έχουμε μετρητό. Θα πάμε εκεί πέρα, πάμε την καρτούλα, τσακ. Έτσι, contactless το λένε στη Γερμανία. Ανέπαφη στα ελληνικά, μια χαρά είσαι. Και με τα κινητά, οχο, τέλος. Ούτε θα βάζεις και το πιν μετά. Είναι όμως μια όμορφη χώρα. Αν και νότια, από εδώ που είμαστε ακριβώς στην άλλη μεριά. Είναι η Ουκρανία, με την οποία γίνεται εκεί πέρα, το γίνεται με την Ρωσία πιο χαμηλά. Πιο νότια δηλαδή. Είναι αυστηρή στην πολιτική τους. Έχουν και εδώ αρκετούς ξένους. Αλλά τους ξένους δεν έχουν και αυτοί κάποιο πρόβλημα. Καθότι άμα είσαι ξένος σωστός και ωραίος, θα σε κρατήσουν και θα σε θέλουν. Αλλά αν είσαι από τους ξένους που κάνεις διάφορα, καταλαβαίνετε τώρα τι εννοώ, και μαζεύονται πολύ και ανοίγουν τα σύνορα και να μην πω ανοίγουμε κάτι άλλο και φάω κανένα strike από τη YouTube, δεν είναι όμορφα και δεν είναι ωραίο. Και επειδή κάποιοι μου λέτε, α, Σωτήρη, εσύ έτσι, εσύ αλλιώς, και τους λες και λάθρο και το ένα, και σύζυγός σου είναι ξένη, βεβαίως είναι ξένη, άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Αγαπάμε τους ξένους ανθρώπους, είμαστε και φιλόξενος λαός. Αλλά κάπου υπάρχει ένα όριο. Και αυτό τώρα θα πρέπει να το βρούμε. Θα πρέπει μεταξύ μας να το ορίσουμε και να πούμε ότι το όριο φτάνει εκεί που καταπατάς τα δικά μου δικαιώματα. Δεν μπορεί να είσαι ξένος εδώ και να κάνεις ό,τι θέλεις, και επιδόματα και σπίτια και όλα πληρωμένα. Λοιπόν, άρα προσωπικά εγώ που δεν έχω κανένα πρόβλημα, όμως από την άλλη μεριά, ναι φίλες και φίλοι, θα πρέπει να μπουν κανόνες και να σεβόμαστε και την χώρα μας, εδώ την χώρα που βρίσκομαι εγώ τώρα, την χώρα που εργάζομαι και δουλεύω στη Γερμανία, αλλά και την πατρίδα μου την Ελλάδα. Αλλιώς νομίζω έχουμε χάσει το παιχνίδι με όλα αυτά που γίνονται. Έτσι εδώ πέρα είναι τόσο ωραία φύση, σε κάνει να εμπνευστείς, σε κάνει να ονειρευτείς, να πεις μέσα σου ποιος είμαι, τι είμαι, υπάρχω, είμαι εδώ, τι κάνω εδώ που βρίσκομαι. Και μας έχουν απομακρύνει από τη φύση, μας έχουν εγκλωβίσει στα σπίτια μας, στα κλουβιά μας, μας έχουν δώσει και τα κινητά, που τα κάνουμε κακή χρήση τα κινητά, και όχι ωραία χρήση όπως το κάνω εγώ τώρα. Πάρε το κινητό σου, βγες έξω. Πάρε τη φύση ένα πλάνο, πες δύο λόγια, ανέβασε το στο διαδίκτυο, να το δούμε όλοι. Λοιπόν, αυτά τα λίγα το πράγμα, αυτή την χώρα θέλω να πω για το νόμισμά της, για τις συνθήκες εργασίας. Είναι μια φιλόξενη χώρα, προσπαθούν οι άνθρωποι να βάλουν και έχουν βάλει κανόνες και ως χώρα, και ας λένε ό,τι θέλουν να λένε περί ρατσισμό και περί διάφορων άλλων διακρίσεων, αυτοί που τα λένε πραγματικά για αυτούς είναι, όχι για όλους τους υπόλοιπους. Μια χαρά άνθρωποι είναι, μια χαρά χώρα είναι, και προσπαθεί να προστατεύσει τα συμφέροντά της. Να δούμε στη δικιά μας χώρα ποιος θα προστατεύσει τα δικά μας συμφέροντα. Εδώ είναι η μεγάλη απορία. Λοιπόν, συνεχίζουμε αυτή την βόλτα μας. Θα κάνω και άλλα πλάνα όσο μπορώ, καθότι θα μείνουμε λίγες μέρες και τρέχουν και οι επαγγελματικές μου υποχρεώσεις. Αλλά όσο μπορώ θα σας δείξω, και σε ένα επόμενο ταξίδι σίγουρα θα δείξω ακόμα περισσότερα. Έχω απομακρυνθεί αρκετά από την παρέα μου, αλλά σας αφήνω με αυτή την όμορφη έτσι αίσθηση εδώ που βλέπετε, με φυσικό ήχο, ελαφρύ αεράκι και απόλυτη ησυχία. Μπορώ να πω ότι ακούω τη θάλασσα, τα κύματα πιο κάτω, τα οποία κύματα, δηλαδή την άβρα της θάλασσας. Νομίζω εδώ είναι Βαλτική, έτσι, αν δεν κάνω λάθος, σε αυτό το κομμάτι της Πολωνίας. Λοιπόν, θα πούμε πάλι. Λοιπόν, είδατε που μας οδήγησε εκείνο το μονοπάτι μέσα από το δάσος. Λοιπόν, μας έφερε εδώ στην θάλασσα, όπως βλέπετε. Είναι πραγματικά υπέροχα, με πολύ λεπτή άμμο. Κοιτάξτε να δείτε, άσπρη και λεπτή. Είναι άσπρη γιατί δεν το χτύπα και πολύ ο ήλιος. Εμάς η άμμο έχει αυτό το ωραίο το χρώμα, το
το κίτρινο. Πώς να το πω. Σε εμάς είναι η άμμο, έχει άλλο χρώμα λόγω του ήλιου που τη χτυπάει όλη μέρα, ενώ εδώ πέρα είναι πιο λευκή, πιο άσπρη, αλλά νομίζω ότι είναι υπέροχο το τοπίο. Είναι πανέμορφα. Πάμε τώρα να δούμε κάτι άλλο πιο δίπλα από εκεί που ήμασταν, που η άμμο, πώς να το πω, η άμμο σαν αμόλοφη, κάτι πολύ μεγάλη αμόλοφη, τους βλέπω εδώ, δεν ξέρω αν πριν φάνηκε λιγάκι στο βίντεο, που έχουν σχέση με τον ήλιο. Θα σας πω σε λίγο. Είναι πολύ όμορφα, για πάμε να δούμε. Λοιπόν, δεν θα μπορέσουμε να φτάσουμε μέχρι κάτω που είναι η θάλασσα. Είναι μερικά χιλιόμετρα, 4 χιλιόμετρα πιο ανατολικά από εκεί που ήμασταν. Είναι υπέροχα λουφάκια, είναι όμορφο να το πω έτσι. Φαίνεται διαδρομή λίγο δεξιά, λίγο αριστερά, σαν ένα έτσι, σαν, πώς να το πω, σαν σαλιγκάρι. Πάμε δεξιά-αριστερά και κατεβαίνουμε προς τα κάτω. Είναι υπέροχη φύση, ένα πάρκο, Natura πάρκο που δεν μας αφήνουν πέρα από τα σκοινιά, όπως δεν έχει σκοινιά σε όλη τη διαδρομή. Έχει ξύλα που είναι τοποθετημένα σκοινιά, μας απαγορεύουν να περάσουμε τα σκοινιά για να κρατήσουν όσο μπορούμε το φυσικό περιβάλλον. Έχει αέρα πάρα πολύ, δεν ξέρω αν ακούγουμε. Και βέβαια το πάρκο κλείνει το χειμώνα, δεν λειτουργεί ούτε για επισκέπτες. Είναι υπέροχη φύση, φίλες και φίλοι. Μας τυχαίρει που έχει ένα τόσο καλό καιρό. Θα έλεγα στον ήλιο η θερμοκρασία είναι στους 18 και όχι στους 15-16. Έχει ζέστη και είναι υπέροχα. Απολαύστε λοιπόν φύση, κάντε εκδρομές, κάντε βόλτες για να βρούμε το καλύτερο μας σε αυτό, να μπορούμε να σκεφτούμε, να βγούμε έξω στη φύση, να έρθουμε πιο κοντά στη φύση, πιο κοντά στο Θεό. Είναι ο μόνος τρόπος για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε λιγάκι εδώ μέσα και να αφήσουμε εγωισμούς, γκρίνες και μουρμούρες στην άκρη. Αυτό το μήνυμα θέλω να περάσω. Όταν κάνω τις βόλτες μου και τις εκδρομές μου, πολλές φορές βγάζω το κινητό, όπως σήμερα, ούτε μικρόφωνο, ούτε τίποτα, για να κάνω αυτό το μικρό γύρισμα και να μοιραστώ μαζί σας κάποιες σκέψεις και κάποιες, να το πω έτσι, δικές μου ανησυχίες. Και εύχομαι αυτές τις ανησυχίες να είναι και δικές σας και μαζί να ανακαλύψουμε και να βρούμε λύσεις και απαντήσεις, γιατί θα μας τριμώξουν πάρα πολύ άγρια, φίλες και φίλοι. Λοιπόν, σας αφήνω προς το παρόν με αυτή την υπέροχη εικόνα. Τρίτη μέρα που είμαστε στην Πολωνία, στη βόρεια μεριά της Πολωνίας. Σήμερα βρισκόμαστε σε ένα μέρος που το λένε Ρόβι. Ένα μέρος παραλιακό, από τα πολύ καλά μέρη, δηλαδή καλοκαιρινό θέρετρο. Έρχονται εδώ πέρα οι Πολωνίες επιτοπλίστων και από γειτονικές χώρες. Τα αυτοί είναι για διακοπές και οι Γερμανοί έρχονται και Δανοί και Εστονοί. Εστονία, ούτως ή άλλως, η Εστονία είναι πιο πέρα. Μετά από τον Γκντάνσκ, σιγά σιγά παραλιακά τα σύνορα φτάνουν στην Εστονία, στην Φιλανδία. Είναι ωραία, έχει πάρα πολύ κόσμο εδώ. Εδώ είναι από τα εμπορικότερα. Ναι, και εμπορικό, αλλά βασικά καλοκαιρινό θέρετρο, όπως είπα. Όμως έχει πάρα πολύ κόσμο. Έρχονται για βόλτα, Κυριακή σήμερα. Έρχονται για βόλτα ο κόσμος. Βαλτική θάλασσα. Καμία σχέση με τη δικιά μας, αλλά έτσι είναι. Η κάθε χώρα έχει τα δικά της να δείξει και να προσφέρει. Και συνεχίζουμε τη βόλτα μας, έχει πολύ φασάρια. Θα ήθελα να πω μερικά πράγματα που χθες έμαθα, αλλά θα τα πούμε σε λίγο. Προσεύετε αυτό το
κομμάτι όπως κοιτάζω εγώ μπροστά μου, στο οποίο αυτή είναι πάρα πολύ μεγάλη λίμνη και συνορεύει με αυτό το κανάλι. Έχουμε ένα μικρό λιμανάκι, κάποια σκαφάκια περνάνε. Ωραία. Έχουν αξιοποιήσει εδώ πέρα όσο μπορούν το μέρος για τον τουρισμό. Έσοδα είναι και αυτά για αυτή τη χώρα. Έχουν τα σκι κάτω εκεί στο Κατοβίτσι, νομίζω που είναι για χειμερινές διακοπές, και εδώ βόρεια για τις καλοκαιρινές. Βέβαια η σεζόν έχει τελειώσει. Είμαστε μέσα από το πρωί που έχει τελειώσει η σεζόν. Σεπτέμβριο. Το πολύ ήταν Σεπτέμβριο. Κλείνουνε. Άντε βαριά από την εβδομάδα Οκτωβρίου. Ο καιρός δεν το επιτρέπει για να καθίσει περισσότερο. Είναι όμως μια πολύ όμορφη και φιλόξενη χώρα. Και όποτε έρχομαι εδώ, περνάω όμορφα. Πλάκα έχει. Μόλις πιάσανε ψάρια, κάθε Σαββατοκύριακο έρχονται εδώ πέρα και ψαρεύουν οι άνθρωποι. Και όπως είδατε, βάζουν το αγκίστρι με το δόλωμα, το πετάνε μέσα και μετά από λίγο ρίχνουν και καλαμπόκι. Ρίχνουν και καλαμπόκι από κονσέρβα για να έρθουν πιο κοντά και να τσιμπήσουν το αγκίστρι. Μιλάμε για μάγια έξυπνα πράγματα. Πού να σκέφτεσαι για να φτάνεις που λέμε στην πηγή και να πίνεις νερό. Τσακ, έχει γεμίσει σχεδόν 2 κουβάδες ψάρια. Δεν είναι. Ο κύριος είναι καμιά δεκαριά, καμιά 10-15 άνθρωποι που ψαρεύουν και γυναίκες. Έτσι. Ωραία. Κυριακή σήμερα δεν σχεδάζουν οι άνθρωποι. Πλάκα έχει. Έρχονται και μερικές πάπιες να τσιμπήσουν κανένα καλαμπόκι που φεύγει προς τα εδώ ή προς τα εκεί. Να φάνε και αυτές κάτι, να μην μείνουν νηστικές. Είχε ένα παιδάκι που ψάρευε πιο πίσω. Μπράβο, ωραία είναι. Αυτό που βλέπετε είναι ένα σήμα, έχει ένα ποδήλατο και ένα R10 που γράφει από κάτω, το οποίο είναι ότι με το ποδήλατο μπορείς να κινηθείς σε αυτή τη διαδρομή που κάνουμε και εμείς εδώ και περίπου 500 μέτρα, 700 τώρα. Και όλη αυτή η περιοχή εδώ που είναι φυσική περιοχή, ένα φυσικό πάρκο, εκτείνεται και πιο ανατολικά της Πολωνίας, προς την Εσθονία, Λιθουανία, Ρωσία, Φιλανδία. Όλο αυτό λοιπόν το πάρκο μπορείς να το κάνεις με το ποδήλατο και είναι περίπου 5.000 χιλιόμετρα με το ποδήλατο. Αν έχεις τη δύναμη λοιπόν, τις αντοχές και σου αρέσουν αυτά τα σπορ, παίρνεις το ποδηλατάκι σου, έρχεσαι εδώ πέρα, κάνεις το χιλιόμετρο που μπορείς να κάνεις με το σακίδιό σου. Πραγματικά είναι μια πολύ μεγάλη περιπέτεια, ένα πολύ ωραίο πάρκο. Κάνεις το γιο της Βαλτικής, έτσι το λένε, από ό,τι έμαθα. Είναι πανέμορφα, ήρεμα και χαλαρά και απολαμβάνεις την βόλτα σου και το φυσικό περιβάλλον. Βέβαια σήμερα έχει λίγο 2 βαθμούς λιγότερο από ό,τι χθες. Είμαστε στους 14, έχει ελαφρώς αεράκι, οπότε ένα ελαφρύ μπουφανάκι να σε πιάνει στο λαιμό είναι ωραία για να μην κρυώνεις. Και λίγο νεράκι και συνεχίζει την πεζοπορία, καθότι εδώ στο άνοιγμα σε λίγο έχει να δούμε και τη λίμνη αλλά και τη θάλασσα. Για πάμε. Επίσης αυτό που ήθελα να πω είναι ότι χθες που μιλάγαμε όλοι μαζί με τους άλλους τους Πολωνούς, την οικογένεια της γυναίκας μου και κάποιους φίλους, και εδώ βλέπετε έχουν ανησυχία οι άνθρωποι για τους λάθρομετανάστες και για όσους έρχονται εδώ χωρίς να είναι προσκεκλημένοι ή καλεσμένοι ή οτιδήποτε άλλο και περάνε όλα αυτά τα σύνορα είτε από την Νότια Ευρώπη, Ελλάδα, Ιταλία και φτάνουν μέχρι εδώ πέρα επάνω, είτε με τον πόλεμο τώρα της Ουκρανίας και από εκεί βρίσκουν μονοπάτια και έρχονται μέσω της Ουκρανίας προς τα εδώ. Οι λαοί εδώ και στην Πολωνία και στις γύρω χώρες είναι ανήσυχοι. Όχι γιατί κάποιοι έρχονται, αλλά γιατί επεμβαίνουν τα μίντια, επεμβαίνουν κάποια μέσα ενημέρωσης και κάποιοι πολιτικοί, κάποιες οργανώσεις, κοινότητες, δεν ξέρω τι, και λένε όχι έτσι, όχι αλλιώς, σου λένε με το ζόρι δηλαδή να τους αγαπήσεις, να τους πάρεις, να τους ταΐσεις, να τους ποτίσεις, γιατί είναι
άνθρωποι κατατρεγμένοι, αλλά και εδώ έχουν δει, που έχω μιλήσει, φωτογραφίες, και ότι οι περισσότεροι που φτάνουν εδώ πέρα είναι άντρες. Είναι νέα παιδιά από 20 μέχρι 30. Βάζουν 5-6 γυναικόπαιδα μπροστά και οι υπόλοιποι 20-20 30 από πίσω είναι άντρες. Σε νεαρή ηλικία. Δείτε φωτογραφίες, ψάξτε μέσα στο ίντερνετ, κοιτάξτε κι εσείς, αναζητήστε να δείτε ότι υπάρχουν φωτογραφίες που δείχνουν αυτό το πράγμα. Το ίδιο συμβαίνει και κάτω εκεί στο Ισραήλ και στην Παλαιστίνη, που βάζουν τα παιδιά ή τα γυναικόπαιδα ως ανάχωμα για τις επιθέσεις που γίνονται από εδώ και από εκεί. Θα πεις ότι να μην τους κατηγορείς όλους. Παιδιά, σε έναν πόλεμο, σε ένα χωρισμό, σε οτιδήποτε, φταίνε δύο άνθρωποι. Φταίνε και οι δύο μεριές, να το πω με αυτή την έννοια. Φταίνε όλοι λοιπόν. Ας τα βγάλουν πέρα. Εγώ αυτό που θέλω να πω, ας τα βγάλουν πέρα μόνοι τους. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι και εδώ υπάρχει ένα αυξημένο, ένα κόμμα το οποίο μεγαλώνει τα ποσοστά του. Είναι τρίτο, τέταρτο κόμμα, πατριωτικό κόμμα, το οποίο αντιδρά και φωνάζει. Βέβαια, δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα εμείς, γιατί καμιά φορά διαβάζω για εμάς τους Έλληνες ότι θα μας γιώσουν από τη Γερμανία, θα μας κάνουν, θα μας τρώνε. Μην φοβάστε απολύτως τίποτα. Τίποτα απολύτως δεν θα γίνει. Θα είμαστε μια χαρά, γιατί είμαστε Ευρώπη, είμαστε χριστιανοί. Γιατί Ευρώπη και Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι μόνο στο ευρώ που με το ζόρι μας κράτησαν και μας κοροϊδέψανε. Ευρώπη είμαστε και σε άλλα πράγματα και πρέπει να γίνουμε και σε άλλα πράγματα Ευρώπη, φίλες και φίλοι. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε. Φτάσαμε πάλι στη θάλασσα. Πίσω μου βλέπετε εκείνα τα σαν δύο φάρους που είναι το κανάλι, είναι αυτό το που ήμασταν προηγουμένως, που ξεκινήσαμε τη βόλτα μας. Και από εδώ αρχίζουν αυτή η παραλία, η οποία είναι περίπου 4 χιλιόμετρα αυτό που βλέπετε το μήκος. Είναι άλλα 4 χιλιόμετρα πίσω μου, εκτείνεται. Είναι υπέροχα. Πριν από 20 χρόνια εδώ πέρα έχουμε έρθει, κάναμε μπάνιο, ψήσαμε στην παραλία κιόλας, κάτσαμε, φάγαμε, κάναμε φωτογραφίες. Πριν από 20 χρόνια που είχα έρθει με την σύζυγό μου, τότε σχέση μου, και περάσαμε ωραία. Από εκεί επάνω κατεβήκαμε, όπως βλέπετε. Η επιστροφή θα είναι, ίσως πάμε ευθεία πάνω στην παραλία. Δεν βυθίζει πολύ άμμο εδώ. Λοιπόν, όμορφα νομίζω είναι. Σας έχω μαζί μου σε αυτή την υπέροχη βόλτα που κάνουμε και εμείς εδώ και η οικογένεια, και πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε.
Επιτέλους βρήκαμε να καθίσουμε και να κάνουμε το πρωινό μας σε μια πολύ δύσκολη πόλη, γιατί πρωινά αυτοί δεν κάνουν εδώ πέρα. Τώρα, πλακωθήκαμε στα ψωμάκια. Τα έχουμε μισοφάει τα ψωμάκια βέβαια. Μαλακό και ωραίο το ψωμάκι. Μέσα έχει και κίτρινο τυρί και μαρούλι. Πολύ σπορό είναι. Αυτό το φτιάχνουμε εδώ πέρα. Αλλά εγώ όμως έμεινα κόλλησε σε κάτι άλλο, το οποίο το έχω δει δαγκώσει κιόλας. Είναι αυτό. Είναι αυτό. Σαν κουρασάν μπορείς να πεις. Είναι σαν κουρασάν και μέσα τυρί έχει κρέμα, τυρί κρέμα. Τυρί κρέμα. Με τυρί κάνουν την κρέμα αυτή που μοιάζει σαν κρέμα που κάνουν γλυκά. Ξέρω εγώ, πού να το πω. Κρέμα για οφείο. Πολύ ωραίο. Έχει και την έχει γεύση, δεν είναι στεγνό, είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο, πώς το λένε, σε πολωνικά αυτό. Αυτό, πώς το λένε εδώ. Ρογκαλίκι. Ρογκαλίκι, φίλες και φίλοι, άμα θα δεις στην Πολωνία, πάτε ρογκαλίκι. Θα πάω άλλα 2-3 να φάω, είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Όπως παιδιά, φάγαμε. Κάνε το πρωινό μας, το καφεδάκι μας, ηρεμήσαμε λίγο και ωραίος ο φούρνος εδώ πέρα, ωραίο το μαγαζάκι, πάρα πολύ ωραία, δεν φαίνεται γιατί είναι ανάστροφα, καθρεφτίζει ρε το κινητό. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ωπα, δώσε και εδώ και δώσε και εμένα, έτσι, πάτα, πάτα, πάτα. Νομίζετε, μόνο εμείς να τα κάναμε τέτοια. Συνεχίζουμε και πάμε λοιπόν τη μέρα μας και να δούμε τι άλλο έχουμε να δούμε. Η αγορά πλέον σε αυτή τη χώρα, γενικά σε αυτή τη χώρα, γιατί όχι, έχει αλλάξει. Εδώ στην περιοχή, σε αυτή την πόλη, δεν υπάρχουν καταστήματα πλέον, πώς λέμε, ελεύθερο εμπόριο, στο δρόμο, μαγαζιά, στα πεζοδρόμια. Τα έχουν συγκεντρώσει τα περισσότερα σε υπερκαταστήματα, πώς να το πω, σαν το μόλ, ας πούμε, στην Αθήνα που έχουν, ή σε κάτι άλλα πολυόροφα ή σε μεγάλες εκτάσεις, που μέσα βρίσκονται πάρα πολλές μεγάλες επιχειρήσεις, γνωστές επιχειρήσεις του εμπορίου. Δεν υπάρχουν να πας να πάρεις ένα ζευγάρι παπούτσια κάπου στο κέντρο της πόλης ή να πάρεις μια μπλούζα. Έχουν μείνει μονάχα κάτι επιχειρήσεις, έχουν μείνει γραφεία, υπηρεσίες και κανένας βρίσκει ένα φούρνο που και που. Και καφετέρειες που ανοίγουν μετά τις 9 η ώρα το πρωί. Είναι σίγουρα μια άλλη χώρα, ένας άλλος λαός, πολύ καλοί άνθρωποι, ευγενείς άνθρωποι, άλλη κουλτούρα βέβαια, άλλη νοοτροπία. Εγώ νιώθω άνετα πάντως, όποτε έχουμε δει, γιατί έχω έρθει και άλλες φορές εδώ και γνωρίζω,
αλλά η χώρα και αυτή μεταλλάσσεται από ό,τι βλέπω και από ό,τι καταλαβαίνω και στο νομισμά της που από το χρόνο θα έχει αυτή ευρώ ή από το 25 ή τέλος 26. Και αυτές οι αλλαγές που γίνονται δεν ξέρω πόσο είναι καλό ή όχι, δεν θα τις κρίνω εγώ. Αυτοί που ζουν εδώ θα το καταλάβουν. Σίγουρα όμως η εμπειρία που υπάρχει δεν είναι καλή, άμα θα μπουν στο ευρώ. Θα έλεγα ότι είναι μια χώρα που προσπαθεί να έρθει σε επίπεδα πιο οικονομικά, αλλά υπάρχει μεγάλο χάσμα. Βλέπω πολύ καλά αυτοκίνητα, αλλά συγχρόνως βλέπω και αυτοκίνητα με μικρά και μεσαίου κυβισμού. Δηλαδή δεν υπάρχουν μόνο καινούργια αυτοκίνητα. Είναι κάπως σαν την Ελλάδα, θα έλεγα. Από ό,τι βλέπουμε και στην Ελλάδα, βλέπω και από εδώ από αυτοκίνητα. Το επίπεδο των μισθών, ναι, εντάξει. Ξεκινάει και εδώ πέρα αυτούς από τις... Έχουν το σλότ ακόμα βέβαια, αλλά σε ευρώ η χαμηλόμισθη είναι γύρω στα 1000 ευρώ η χαμηλόμισθη και οι ψηλά αμοιβόμενοι φτάνουν και τα 2200, οπότε κάπου εκεί κινείται, στα 1500-1600 ένας μέσος μισθός σε ευρώ. Και είχα δει και την ώρα, μου είχαν πει και την ώρα το ρομίστιο πως είναι, τώρα μου διαφεύγει, θα το βάλω κάτω στην, όπως μιλώ τώρα στην εκπομπή, θα το δει στην οθόνη να περνάει πώς είναι το ορομίσθιο. Αυτά σχετικά με την χώρα. Τώρα σαν τουρισμό είναι πάρα πολύ ωραία, όπως είδατε. Αξίζει να έρθει κανένας βόλτα στην Πολωνία. Εμείς είμαστε στη βόρεια μεριά της Πολωνίας. Την επόμενη φορά θέλουμε να πάμε και στο Γκντάνσκ. Το Γκντάνσκ είναι από εδώ πέρα γύρω σε 150 χιλιόμετρα. Θα το έχουμε σε επόμενο δρομολογιο. Πάμε τώρα και εμείς να χωθούμε και να χαθούμε στην πολυκοσμία του εμπορικού κέντρου και βλέπουμε. Αφού λοιπόν κάνουμε τις βόλτες μας και ψωνίσαμε μερικά πράγματα, όπως είπα, η αγορά δεν είναι καλύτερη από τη γερμανική. Οι τιμές είναι το ίδιο. Δηλαδή, άμα κάτι στη Γερμανία κάνει 1 ευρώ, εδώ κάνει 4 σλότ. Άρα, μία ή άλλη. Όμως, κάτσαμε να πιούμε ένα καφεδάκι, να πάρουμε κάτι γλυκάκια, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Χαμός. Πολύ ωραίος ο καφές. Ο καφές πραγματικά είναι τέλειος. Όμως, εγώ έχω κολλήσει με το γλυκάκι. Το γλυκάκι, όποτε, δεν ξέρω αν φαίνεται ωραία στην κάμερα, το γλυκάκι είναι τέλειο. Είναι με... Για πες μου, τι μου πες ότι είναι? Σοκολάτα cheesecake. Σοκολάτα cheesecake, ναι. Και? Και είναι παντεσπάνι με σοκολάτα φτιαγμένο, με κακάο. Παντεσπάνι με σοκολάτα και κακάο. Και στη μέση είναι το cheese. Α, στη μέση είναι το cheese. Πραγματικά είναι... Είναι υπέροχο, είναι πολύ ωραίο, δεν ξέρω αν ζηλεύετε. Αν ζηλεύετε, αφήστε καλύτερα. Θα πάω εγώ μία. Λοιπόν, σας αρέσει οι μάγκες εδώ? Ναι. Όλα ωραία. Καλό. Πεντανόστιμα. Άλλη φορά το παραγγείλετε, cheesecake σοκολάτας. Άμα λοιπόν, θα έρθετε εδώ. Άμα θα έρθετε. Τα λέμε. Γυρίζουμε, κάνουμε βόλτες. Κοιτάξτε να είστε εδώ πέρα. Εδώ λοιπόν σε αυτό το εμπορικό είναι όλα κλειστά, βλέπετε. Και σιγά να μην ξανανοίξουν πάλι. Εδώ κοιτάξτε, κλειστά, κλειστά, κλειστά μαγαζιά. Είναι δύο ανοιχτά και πέντε κλειστά. Εντάξει, αυτά γιατί θα πέσει πολύ μεγάλο ζόρισμα, φίλες και φίλοι, και εδώ πίσω μου. Κλειστό το μαγαζί. Και τώρα πάμε λίγο σε πιο κυρίως, να το πω έτσι, εμπορικό. Πολλά εμπορικά. Μικρά, μεγάλα, μέση πόλη, μακριά από την πόλη. Από ό,τι μου είπανε, μαθαίνω, γιατί έχουν λιγότερα ενίκεια, λέει, όταν είναι έτσι συγκεντρωμένοι όλοι σε κλειστούς χώρους και έξω δεν υπάρχει τίποτα στον δρόμο. Παράθυμος είναι ωραία. Βόλτες, καφέ, φαγητό. Πάμε. Καλά, πού σας φέρνω, πού σας πάω. Λοιπόν, τελειώνει η μέρα σιγά σιγά. Είμαστε αρκετή ώρα έξω στον δρόμο, κάνουμε βόλτες. Ψώνισαμε κάποια πράγματα, φάγαμε. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι ο κήπος της πεθεράς μου. Όπως βλέπετε, εδώ είναι Gemeinnutz, πώς θα λένε στα γερμανικά, που έχουν στη Γερμανία. Όσοι στη Γερμανία ξέρετε, που έχουν κήποι και ο καθένας έχει τον κήπο του, τα, ξέρω εγώ, τα λουδάκια του, τις ντοματούλες του και τα αυτά του. Λοιπόν, έτσι και εδώ πέρα είναι χωρισμένα. Το κάθε διαμέρισμα εδώ πέρα έχει και ένα δικό του χώρο, κάποια συγκεκριμένα τετραγωνικά μέτρα που μπορεί να βάλει, να φυτέψει, εντάξει, να φυτέψει και να βάλει
Καμιά ντοματούλα, κάνα κρεμμυδάκι, κάνα λαχανικό. Έτσι. Είναι πολύ όμορφα. Λοιπόν, και έτσι είναι εδώ πέρα η κουλτούρα στην Πολωνία, σε αυτά τα μέρη, σε όλη την Πολωνία και στη Γερμανία έχουν τέτοιους κήπους. Και οι άνθρωποι κάθονται, μπορούν να κάτσουν να ψήσουν, να φάνε, να... Είναι ωραίο. Θέλω και εγώ ψάχνω στη Γερμανία να βρω, αλλά δυστυχώς είναι όλα κατελημένα. Όλοι οι ελεύθεροι διαθέσιμοι χώροι με κάποια τετραγωνικά είναι κατελημένα. Οπότε πληρώνεις κάποιο ενίκιο, πληρώνεις και το νοικιάζεις για όσα χρόνια θέλεις. Άμα θα βρω, θα σας δείξω και τον δικό μου τον κήπο. Προς το παρόν όμως δεν έχω τέτοια δυνατότητα και είναι κάτι που μου αρέσει πάντως. Είμαστε έξω από την πόλη, γύρω στα 6 χιλιόμετρα έξω από την πόλη, σε έναν οικισμό. Τα σπίτια είναι από πίσω, δεν ξέρω αν φαίνονται τα διαμερίσματα. Λοιπόν, και από την άλλη μεριά του δρόμου, του κεντρικού, και από εκεί υπάρχουν μόνο κατοικίες τελευταίας γενιάς, αν το πω έτσι, που μένουν λίγο πιο ευκατάστατοι και πιο άνετοι οικονομικά συνάνθρωποι μας. Αυτή λοιπόν είναι η χώρα, αυτή είναι η Πολωνία. Σας έδειξα λίγο όσο εγώ περπάτησα. Δεν κάνω εκπομπές ταξιδιωτικές για να σας δείχνω διάφορα αξιοθέατα και διάφορες πιο πολλές λεπτομέρειες. Τέτοια μπορείτε να βρείτε από τον Ευτύχη τον Πλέτσα, να το πω έτσι, που κάνει ταξίδια, ή από κάποιους άλλους YouTuber. Εγώ απλά όταν έχω το χρόνο και τη διάθεση ανοίγω το κινητό και κάνω πλάνα και σας δείχνω κάποιες σκηνές και κάποιες εικόνες μιας χώρας. Πολωνία, Βόρεια Ευρώπη, σκλούπς λοιπόν, βράδυ μένουμε εδώ, αύριο έχουμε επιστροφή πάλι στη Γερμανία, στη καθημερινότητά μας. Τζιντόμπρε, τζιντόμπρε, καλημέρα φίλες και φίλοι, δρόμος επιστροφής. Σήμερα είναι μια καθημερινή ημέρα που επιστρέφουμε στη Γερμανία. Κάνουμε το πρωί το ταξίδι, ξεκινήσαμε πρωί, είναι 12:04. Αν όλα πάνε καλά, χωρίς τάσεις, το σύστημα, το κομπιούτερ μας λέει ότι θα είμαστε 9:04 στην Πολωνία, στο σπίτι μας. Έχουμε δρόμο ακόμα βέβαια, είναι άλλα 900 χιλιόμετρα μπροστά μας. Έχουμε βάλει καύσιμο για να μπορέσουμε να φτάσουμε πριν τα σύνορα των Γερμανικών, για να βάλουμε στην Πολωνία που είναι 10 λεπτά το λίτρο φθηνότερη βενζίνη, και ούτως ή άλλως θα ξαναβάλουμε πάλι βενζίνη αργότερα, γιατί δεν θα μας φτάσει. Το έχω υπολογίσει για 1,5 depósito, γύρω στα 70 λίτρα θα χρειαστούμε. Πληροφορίες στο τέλος του βίντεο θα δείτε πόσο ξοντέσαμε και πόσο κάψαμε και πόσα τα κόστη βενζίνης. Διόδια στην Πολωνία, βενιέτες δεν υπάρχουν. Δεν έχω δει κάτι τέτοιο μέχρι τώρα. Στη Γερμανία δεν έχει, μόνο οι Ιταλίκες πληρώνουν. Ο αυτοκινητόδρομος είναι ελεύθερος εδώ στην Πολωνία. Στη Γερμανία κάνουν κάποια έργα, μπορεί να έχουμε κάποιες καθυστερήσεις, γι' αυτό σας λέω ότι έχουμε ακόμα και υπομονή. Ξεκίνησα λοιπόν να φύγουμε σήμερα πρωί, γιατί εγώ ξέρετε βράδυ ταξιδεύω. Μου αρέσει το βράδυ, καθότι δεν έχει πολλά αυτοκίνητα στον δρόμο και μπορούμε να είμαστε πιο σταθερή στην πορεία, γιατί αν έχει στάω, έργα, ο ένας πίσω από τον άλλο, υπομονή και τέτοια, κουράζει πιο πολύ. Επειδή όμως αυτό το πρωί πρέπει να είμαι στην Πολωνία, γι' αυτό σήμερα ξεκινήσαμε. Μια χαρά, στα ντουτσάκια μας έχουμε μαζί μας, νερά, χυμούς, όπου θέλουμε και όποτε θέλουμε σταματάμε. Αλλά προσπαθώ να μην σταματάω πολύ συχνά, γιατί και αυτό κουράζει. Δεν σε κρατήσει σε χρόνο, αλλά σε κουράζει κιόλας να σταματά συνέχεια. Αυτά για το ταξίδι. Λοιπόν, ο καιρός είναι πάρα πολύ καλός. Έχει 22 βαθμούς αυτή τη στιγμή έξω. Ηλιοφάνεια. Μόνο χθες μας έκανε συννεφιά που κάναμε βόλτα στην πόλη του Σκουπς, όπως το λένε. Έτσι δεν είναι? Σκουπς. Ναι, έτσι. Λοιπόν, συγγνώμη που δεν έχω την πολωνική προφορά.
Και λοιπόν, τι άλλο, ήταν όμορφη εκδρομή, πολλές πληροφορίες έχω πει μέσα στο βιντεάκι στα προηγούμενα λεπτά. Πρέπει εγώ να κάτσω αύριο να το μοντάρω όλο αυτό για να το δείτε όμορφα και να σας το παρουσιάσω. Να κάνετε εκδρομές, είναι πάρα πολύ ωραίες οι εκδρομές, με την οικογένεια μαζί, παρέα όλοι. Και περίεργο, σε λίγα χιλιόμετρα, σε περίπου λιγότερο από 200 χιλιόμετρα θα είμαστε στα σύνορα της Γερμανίας, να δω τι έλεγχος θα γίνει, αν πρέπει να ανησυχώ ή όχι, γιατί είπαν οι Γερμανοί ότι για 6 μήνες θα κάνουν ελέγχους. Και επειδή λοιπόν μόνο λόγια είναι, επί της ουσίας, επί της πράξης, τίποτα από όλα αυτά δεν συμβαίνει. Νομίζω, να το δούμε σε λίγα χιλιόμετρα, έτσι. Σε καμιά ώρα, σε 2 ώρες το πολύ θα το δούμε. Γιατί μόνο να μιλάνε ξέρουν και να λένε, για να μας φοβίζουν. Λοιπόν, εμείς δεν φοβόμαστε, πάμε παρακάτω, κάνουμε τη ζωή μας και γινόμαστε καλύτεροι άνθρωποι. Το λέω πολλές φορές, θα το πω άλλη μία, θα το λέω συνέχεια. Τι άλλο, μάγκες, ξέχασα κάτι. Έχω, να μείνουμε εδώ. Έχω την ομάδα από πίσω που περάσαμε ωραία και λέει ότι θέλουμε να μείνουμε, εδώ. Εδώ ή στην Ελλάδα. Ελλάδα. Εδώ ή στη Γερμανία. Εδώ. Λοιπόν, κάναμε ένα μικρό quiz, να το πω έτσι, μια μικρή, ένα δημοψήφισμα. Ψήφισε και εσείς κάτω, γράψε μου τη γνώμη σας, πού θα θέλατε να μείνετε, σε ποια χώρα και τι άλλο καλύτερο μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν, υπομονή μέχρι τα σύνορα με τη Γερμανία. Willkommen Deutschland. Καλώς ήρθατε στη Γερμανία πάλι. Τέλος οι μέρες χαράς και να το πω έτσι διασκέδασης. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, δεν κάνουν έλεγχο οι Γερμανοί στα αυτοκίνητα. Ήτανε δύο εκεί, ίσως να φανεί στο βίντεο γιατί δεν ήθελα να έχω την κάμερα έτσι και να περάσω. Οπότε κατέβασα την κάμερα λίγο πριν φτάσουμε σε ένα μικρό κουβούκλιο που ήταν δύο αστυνομικοί έξω και κοιτάζαν τα αυτοκίνητα, τίποτα άλλο. Αυτό. Πέρναγες ελεύθερα δηλαδή. Δεν είναι. Άμα ήσουν κανένα άσχημο, επειδή εγώ είμαι όμορφο άντρα, γι' αυτό καταλάβατε. Δεν πιάνε φαινόμενο. Εγώ επειδή είμαι ωραίο και όμορφο, σου λέει εσύ πέρνα. Αστεύομαι βέβαια. Δεν κάνουν έλεγχο. Βάλανε εκεί πέρα μία περίπολο, θα καθίσει 2-3 ώρες, θα χτυπήσει το νούμερό τη, θα έρθει η αλλαγή, επόμενο περίπολο. Περνάνε τα αυτοκίνητα, ίσα ίσα να φανεί δηλαδή ότι και καλά παίρνουμε τα μέτρα για τους λαθρομετανάστες. Για να φανεί στον κόσμο ότι να βλέπεις και η Γερμανία σκληραίνει. Όχι και σκληραίνει, εγώ σας είπα, δείτε εκπομπές πριν τον προηγούμενο μήνα που έκανα για τις εκλογές στα δύο κρατήδια που το κυβερνών κόμμα έχασε και το ΑΕΒΤ στο ένα κέρδισε και στο άλλο ήρθε δεύτερο κόμμα. Δείτε αυτές τις εκπομπές που είχα πει ότι, δεν θα γίνουν έλεγχοι. Τα σύνορα θα μείνουν ανοιχτά. Παρ' όλα αυτά βγαίνατε όλοι και λέγατε Γερμανία κλείνει τα σύνορα, Γερμανία κλείνει τα σύνορα. Λοιπόν, όπως είδατε φίλες και φίλοι, είναι ανοιχτά τα σύνορα. Μόνο λεωφορεία τουριστικά σταματάνε. Μήπως έχει τρυπώσει κανένας εκεί πέρα και κάνουν ελέγχους. Από εκεί πέρα τα γιοταχή αυτοκίνητα, τίποτα απολύτως. Και την επόμενη φορά που θα πούνε πάλι ότι η Γερμανία κάνει το ένα, η Γερμανία κάνει το άλλο, δεν θα κάνει τίποτα. Η πολιτική είναι προβλέψιμη. Δηλαδή τους καταλαβαίνουμε πλέον τα ψέματα τους που λένε. Θα έρθουν σε λίγο εκλογές στη Γερμανία, ομοσπονδιακές εκλογές το Σεπτέμβριο του 25 και θα αρχίσουν από τον Μάρτιο μήνα. Φεύγουν οι μετανάστες, τους διώχνουμε τους μετανάστες, γιατί δεν θα ρίξει η Ευρώπη 500.000 μετανάστες στην Ελλάδα. Σε καμία περίπτωση θα ξεσηκωθούν και οι Έλληνες εναντίον των Ευρωπαίων. Πρέπει να δουλεύετε ρε παιδιά λιγάκι, μην ακούτε τις παπαριές, συγγνώμη δηλαδή που μας λένε στα κανάλια και σε διάφορες άλλες εκπομπές στο YouTube. Πάτε λίγο τη λογική σας κάτω. Και εγώ θέλω
να μιλάω με τον κόσμο και εγώ θέλω να φτάσω 100.000 εγγραφές, αλλά παιδιά, όχι με φόβο. Δεν θα φοβερίζω και εγώ τον κόσμο όπως φοβερίζουν οι άλλοι. Να είμαστε λίγο μετρημένοι σε αυτά που λέμε. Να είμαστε ειλικρινείς. Να έχουμε κατανόηση και σεβασμό στην πληροφορία, σε αυτά που συζητάμε και σε αυτά που κουβεντιάζουμε. Επειδή μου λέτε καμιά φορά clickbait, όχι, εγώ δεν κάνω clickbait. Εγώ λέω την αλήθεια. 3,5 χρόνια στο καναλί αυτό, λέω την αλήθεια. Και μια φορά αν έχω πει ψέματα, στείλτε μου ενημέρωση. Πείτε μου ένα email. Σωτήρη, εδώ είπες ψέματα. Λοιπόν, οι Γερμανοί δεν κάνουν ελέγχους. Έχουν μια κάμερα, δύο αστυνομικούς, κοιτάζουν και ούτε καν σε περνάς αμέσως. Και θα το πάνε το παραμυθάκι έτσι και καλά αυστηραίνει η Γερμανία για τους λαθρομετανάστες. Γιατί εδώ έχουν εκλογές και θα ζορίσουν τα πράγματα. Λοιπόν, τελειώσαμε αυτό το θέμα, μπήκαμε Γερμανία, έχουμε άλλα 722 χιλιόμετρα, 720 μέχρι το σπίτι μας και θα φτάσουμε περίπου, αν όλα πάνε καλά, γύρω σε 9 η ώρα. Θα δούμε, έχουμε ακόμα. Κάναμε το διάλειμμά μας, βάλαμε τη βενζίνα μας, 130 μέση ωραία ταχύτητα, εδώ όμως λίγο προσοχή, γιατί έχουν σηκώσει πολλά ραντάρ οι Γερμανοί. Πολλά ραντάρ χαμός, κινητά και ακίνητα. Λοιπόν, δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Ας κάνουμε τη διαδρομή και στην εκπομπή που θα κάνουμε την επόμενη φορά θα σχολιάσω με τα ραντάρ, πόσα ραντάρ, δηλαδή σε αριθμό βρήκαμε στο δρόμο μας από τα σύνορα της Πολωνίας μέχρι την Κολωνία. Πολωνία, Κολωνία, το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, μοιάζουν οι λέξεις ή τα γράμματα. Αυτά, φίλες και φίλοι, να κάνετε εκδρομές, να είστε προσεκτικοί στην οδήγηση. 130 τηρούμε τα όρια της κυκλοφορίας. Άμα κάποιος πει 150, δικό του θέμα. Εγώ δεν το συνιστώ πάντως από το κανάλι μου. Τηρώ τα όρια κυκλοφορίας όσο μπορώ, να είμαι ειλικρινής. Και με το καλό να φτάσουμε το βράδυ στο σπίτι μας, γιατί η εκδρομή είναι μια εκδρομή, πάντα κουράζει. Και ένα ταξίδι πάντα κουράζει. Δεν έχω κάτι άλλο. Εδώ κάνουμε ρεπορτάζ, να το πω και έτσι. Κάνουμε ρεπορτάζ πραγματικά στον δρόμο, εν κινήσει, όπως βλέπετε και εσείς. Και κάθε τι, οποιαδήποτε πληροφορία μοιράζω και ενημερώ τον κόσμο με το δικό μου το κανάλι, είναι πραγματικά πληροφορία την οποία έχω ψάξει και τη λέω με όλη μου την αγάπη και όλη την ειλικρίνεια. Αυτά. Καλό ταξίδι σε όλους σας που κάνετε βόλτες. Θα τα πούμε σύντομα. Γεια και χαρά.